Γεια σου, Ντίνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ να μοιραστείς την ιστορία σου και τα βιώματά σου. Πώς είσαι σήμερα? Σήμερα, σήμερα, στο παρόν, μπορώ να πω ότι το παλεύω. Δεν μπορώ να πω ούτε καλά, ούτε χάλια. Προφανώς, σε οποιοδήποτε σημείο δεν νιώθεις άνετα, θες να κάνουμε ένα break ή να διακόψουμε την κουβέντα, κάτι που δεν θες να απαντήσεις, μπορείς να με ενημερώσεις. Θα ήθελα να ακούσω μερικά πράγματα για σένα. Πόσο χρονών είσαι, με τι ασχολείσαι, οτιδήποτε θες να μοιραστείς. Ωραία. Έγινα τώρα 27 χρονών. Ασχολιόμουν κυρίως με τον τουριστικό τομέα. Τι άλλο με ρώτησες? Αυτό πόσο χρονών είσαι, με τι ασχολείσαι, κάποια ενδιαφέροντα. Είχα ενδιαφέροντα κυρίως στον αθλητισμό, τη κιθάρα, το τραγούδι. Αυτά. Τέλεια. Πώς ήταν η παιδική σου ηλικία, ποια ήταν τα όνειρά σου όταν ήσουν μικρή? Τα όνειρά μου. Είχα αρκετά όνειρα μικρή, μπορώ να πω. Τα περισσότερα δεν υλοποιήθηκαν, αλλά όσο ζεις ορνηρεύεσαι, λένε. Ήθελα κυρίως να βοηθάω κόσμο. Γι' αυτό στην αρχή, ας πούμε, θα ήθελα να γίνω κάτι σαν γιατρός ή κτηνίατρος. Μετέπειτα άλλαξαν τα πλάνα με βάση τα βιώματα που είχα, οπότε επέλεξα το τουρισμό. Οκ. Πες μας την ιστορία σου. Τι συνέβη εκείνο το βράδυ στα Τέμπη? Ωραία. Εκείνο το βράδυ στα Τέμπη θυμάμαι ότι είχα πάει από τις 8 παρά στο σταθμό. Θυμόμουν ότι είχα προσπαθήσει να κλείσω ηλεκτρονικά το ειστήριο και πίστευα ότι το είχα κλείσει. Αλλά εν τέλει κάτι δεν είχε συμβεί, κάτι είχε πάει λάθος με την κάρτα μου της τράπεζας και δεν είχε γίνει η κράτηση δεκτή. Εγώ γενικότερα πάντα ταξιδεύω πρωινές ώρες, δεν μου αρέσει το βράδυ. Οπότε πήγα στο σταθμό και με ενημέρωσαν ότι η μόνη διαθέσιμη εκείνη την ώρα ήταν στις 3. Στις 3 πάλι δεν έπαιρνε την κάρτα μου της τραπέζης, είχα μόνο μία κάρτα τραπέζης μαζί μου και έτσι έδωσε τη σειρά μου σε κάποια που ήταν πιο πίσω από εμένα και έτσι ελαχιστοποιήθηκαν οι θέσεις. Οι 3 ή 5 ήταν, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και έτσι κατέληξα να είμαι στο 7 και 22 το τρένο. Βέβαια, εκεί άρχισα να απορώ και να λέω πόσες θέσεις έχει, αν θα είμαι στριμωχτά και μου είχε προτείνει κιόλας μήπως πάω στο πρώτο βαγόνι. Εγώ το σκέφτηκα, λέω εντάξει, ποιος πληρώνει τώρα άλλα 10 ευρώ, εντάξει, θα κάτσω στο δεύτερο. Πιστεύοντας ότι, επειδή δεν έχω ξαναταξιδέψει με τρένο, ότι όσο πιο μπροστά, τόσο καλύτερα. Οπότε και αφού δεν ήμουν πρώτος, είμαι δεύτερο, ας πούμε. Και κατέληξα στο δεύτερο βαγόνι, θέση Β22, από τα πρώτα κουπέ πρώτη σειρά. Η διαδρομή με φόβιζε λίγο, γιατί κουνούσε και εγώ είχα συνηθίσει μόνο τα αεροπορικά ή τα κτέλ, ας πούμε. Όχι ότι είναι πιο ασφαλή τα κτέλ, για τα αεροπορικά δεν ξέρω, αλλά εντάξει, τόσο τροχιά γίνονται. Και ειδικά μετά τα Τέμπη του 2003, θεωρούσαμε όλοι ότι τα τρένα ίσως είναι πιο ασφαλή από τα κτέλ. Εγώ είχα πάει στο κηλικείο 2 φορές. Η τελευταία φορά ήταν 10 λεπτά πριν την έκρηξη. Όταν έκατσα, μετά από 10 λεπτά, συγκρουστήκαμε. Το τελευταίο μήνυμα που είχα στείλει ήταν γύρω στις 11 και 17, το οποίο δεν το έλαβαν, λόγω του ότι είχε πέσει το σήμα. Και 11 και 21 γίνεται η σύγκρουση και μου φεύγει το κινητό από τα χέρια. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν ότι έσχισα πολύ άσχημα το φρύδι μέχρι το μάτι περίπου και έσπασε εντελώς το πόδι μου. Οπότε αμέσως δεν είχα καθόλου τη δυνατότητα βάδισης. Και θυμάμαι ότι έπεσα κάτω από τους υπόλοιπους ανθρώπους, γιατί έκανα κατά μπροστά και έπεσα κατά μπροστά και έπεσα πρώτη κάτω, οπότε με καταπλάκωσαν οι υπόλοιποι. Αυτό βέβαια ήταν καλό στο επίπεδο ότι έτσι όπως ήμουνα κάτω και θυμάμαι ότι κάποια στιγμή λιποθύμησα, όταν ξύπνησα, θυμάμαι μερικά από χαραμάδα, από κάπου εκεί, θυμάμαι απλά να πέφτω κάτω. Και έτσι όπως έπεσα κάτω, επειδή ήμουν ήδη διαλυμένη, ένιωσα έναν φρικτό πόνο
Και άρχισα να φωνάζω πάρα πολύ έντονα, μήπως με βρούνε. Έτσι όπως φώναζα όμως και από το φόβο ότι θα γίνει μια δεύτερη έκρηξη, άρχισα να σέρνομαι. Σύρθηκα μέχρι το σημείο που βρήκα τα υπόλοιπα παιδιά. Εκεί ακούγονταν λίγο κάποιες φωνές, ας πούμε, και ήταν η φωτιά, οπότε υπήρχε φως μέσα στο σκοτάδι. Οπότε προτίμησα να είμαι εκεί. Δίπλα μου έφερε μάλλον κάποιο παιδί μία κοπέλα που τώρα είμαστε φίλες λόγω αυτού του συμβάντος. Και μετά θυμάμαι ότι έτσι όπως φώναζε και ακούγαμε σε κάποια βίντεο, η αδερφή μου που οδηγούσε για να έρθει να με βρει, γιατί έμαθα ότι ήμουν στη Λάρισα, γιατί κατέβηκαν 2 επιβάτες από το 6ο βαγόνι του πολεμικού ναυτικού και μου παρήχαν τις πρώτες βοήθειες. Επειδή φωνάζαμε και δεν τους επέτρεψε η συνείδησή τους να φύγουν. Και κατέβηκαν μέσα στο ρέμο που βρισκόμασταν και με είπαν ποιο θες να καλέσουμε. Και εγώ από την ταραχή δεν θυμόμουν καν τα τηλέφωνα, τα κινητά. Θυμήθηκα μόνο στο σταθερό. Και έτσι ενημέρωσαν τη γιαγιά μου. Αλλά της είπαν απλά ότι. Δεν της είπαν το συμβάν, μην πάθει τίποτα. Και της είπαν απλά ότι έσπασε το πόδι της και θα μεταφερθεί στο νοσοκομείο της Λάρισσας. Η γιαγιά μου πήρε τηλέφωνο τη μητέρα μου και ήρθαν μαζί με την αδερφή μου στην Λάρισα. Αλλά στον δρόμο, ενώ πίστευαν ότι, απλά μπορεί μέσα στο τρένο να πήγα να κατέβω και να έσπασε το πόδι μου. Δεν κατάλαβαν τι είχε συμβεί. Και στέλνει η κολλητή της ένα μήνυμα που ακούγεται η φωνή μου. Και λέει, να ξέρεις, κάηκαν άνθρωπο, έγινε σύγκρουση των τρένων. Και εκεί τρελάθηκαν. Τρελάθηκαν γιατί δεν ήξεραν, με άκουσαν απλά να φωνάζω και να λέω το ονοματεπώνυμο μου στο βίντεο. Δεν ήξεραν αν είμαι καλά, δεν ήξεραν αν ζω, δεν ήξεραν τίποτα. Μετά βγήκαν κάποιες συνεντεύξεις, ας πούμε, που μιλούσαν για μια κοπέλα που ακροτηριάστηκε το πόδι της. Μετά έμαθα ότι ήμουν εγώ. Αλλά ευτυχώς, μετά από 25 χειρίσεις σώθηκε το πόδι. Εγώ μπήκα κατευθείαν στη ΜΕΘ, γιατί ήμουν σε κρίσιμη κατάσταση. Έσπασα όλο μου το σώμα, σπονδύλους, όλους σχεδόν. Όλα μου τα πλευρά. Πλευρά μπήκαν στα πνευμόνια, οπότε δεν μπορούσα καν να αναπνεύσω. Κλίδα, στέρνο, ομοπλάτη, όλα. Ό,τι μπορείς να σπάσεις, το έσπασα. Αλλά σε φρικτή κατάσταση ήταν το πόδι μου, στο οποίο έσπασα και όλα τα αγγεία. Είχε μείνει ένα αγγείο, το οποίο και μπόρεσαν έτσι να το σώσουν το πόδι, βγάζοντας μου το μία από την πλάτη, σε 14ωρια χείριση σε ιδιωτικό νοσοκομείο είτε στο δημόσιο. Μου είχαν πει ότι το πόδι πρέπει να κοπεί. Ο εργοδότης μου έτσι με παρέπεψε σε ιδιωτικό νοσοκομείο, στο οποίο έκαναν ό,τι μπορούσαν. Βέβαια, επειδή είχα χάσει και κάποιο κομμάτι από την άρθρωσή μου στο τρένο, φρικτό, και είχα χάσει αρκετό δέρμα γύρω από το κόκαλο και όλα αυτά και είχα κολλήσει μικρόβιο στη ΜΕΘ. Οι πιθανότητες δεν ήταν με το μέρος μου και είχα μεγάλες πιθανότητες να κοπεί το πόδι για να μην κινδυνεύσω κι εγώ. Εν τέλει κόπηκε και η άρθρωση ολόκληρη. Γίνανε συνεχείς χειρουργικοί καθαρισμοί και έπρεπε όλο αυτό να καλυφθεί. Οπότε μου πήρανε και το δέρμα από το μυρό, το οποίο δεν έκλεινε. Ξανά έκανα πλαστικές, μου πήραν δέρμα από τον άλλο μυρό. Ήτανε πάρα πολύ επίπονο. Κάθε μία μέρα είχα εγχείρηση. Αιμορραγίες, εγχείρηση, δηλαδή ξυπνούσα αν είχαν κάποια ράματα, ξυπνούσα στα αίματα, δηλαδή. Δεν μπορώ να εξηγήσω το πόσος πόνος. Ακόμη και τώρα είμαι με πολύ ισχυρά φάρμακα που ανήκουν στα οπιοειδή. Γιατί δεν μπορώ να λειτουργήσω. Και σε θέμα ψυχολογικό, ας πούμε, έκανα 8 μήνες να μιλήσω με άνθρωπο για το συμβάν. Απλά έκλαιγα στους δικούς μου, ούρλιαζα και δεν ήθελα να αποδεχτώ ότι βρέθηκα στο τρένο τη λάθος στιγμή. Θα σε ρωτούσα λίγο πάνω σε αυτό. Ποιες ήταν οι πρώτες σκέψεις, ας πούμε, και πώς το βίωσες τον πρώτο καιρό. Ναι. Τον πρώτο καιρό δεν ήθελα καν να μάθω ή να δω τα παιδιά που χάθηκαν, γιατί ζεις με μια ενοχή ότι είχα πει χαρακτηριστικά τη μάνα που είχε πληγώσει τους δικούς μου, το ότι αν ήξερα ότι θα περάσω όλο αυτό, ίσως να έδινα τη θέση μου σε ένα άλλο παιδί που
δεν ξέρω, να είχε καλύτερη τύχη. Και απλά να εγκλωβίστηκε από κάτι άλλο ή σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Γιατί περνούσα έναν καθημερινό πόνο που πίστευα ότι δεν θα περάσει ποτέ αυτός ο πόνος. Μέχρι σήμερα, ας πούμε, που δεν θέλω να παραπονιέμαι, ακόμα και στην αναπνοή πονάω, γιατί κόλλησαν και στραβά όλα τα πλευρά μου. Αλλά σκεπτόμενοι το δεν ήθελα καν να αποδεχτώ ή να δω τις εικόνες των παιδιών. Δεν ήθελα, μέχρι που μίλησα με πραγματογνώμονα και έπρεπε να θυμηθώ ποιοι ήταν δίπλα μου και ποιοι ήταν από μπροστά μου, γιατί δεν έζησαν οι άνθρωποι αυτοί. Υπήρξε στιγμή που έχασες τη αίσθηση σου ή τα βρίσκεις όλα, θυμάσαι πολύ χαρακτηριστικά, ας πούμε, και ποιοι ήταν δίπλα σου, τι αντίκρισες μόλις βγήκες έξω? Είναι αυτές οι εικόνες πολύ καθαρές ή... Δυστυχώς είναι. Στην αρχή δεν ήτανε. Αλλά μετέπειτα άρχισα να ανακτάω όλο και περισσότερες εικόνες, γιατί δεν λιποθύμησα. Δηλαδή, παίζει να λιποθύμησα 1 με 2 φορές λόγω της αιμορραγίας ή της σύγκρουσης. Μετέπειτα δεν είχα σταματήσει να φωνάζω. Οπότε τα είδα όλα γύρω μου. Δηλαδή, από το να έχω πάνω μου αίματα άλλων, μαζί με αίματα δικά μου, μαζί με το να πιάνεις το χώμα και να μην ξέρεις τι είναι αυτό που πιάνεις. Και ήταν πάρα πολύ ανατριχιαστικό. Θυμάμαι κιόλας ότι ήμουν τόσο χαμένη που φώναζα τη μαμά μου, που δεν βρισκόταν εκεί. Ναι. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι «Μαμά, πονάω», αυτό φώναζα. «Μαμά, πονάω, βοήθα με». Υπάρχει κάποια πολύ χαρακτηριστική εικόνα που δεν θα ξεχάσεις και μπορείς να μοιραστείς? Δεν θα ξεχάσω τις φωνές των ανθρώπων που ακούγονταν μέσα από το τρένο. Και δεν ήξερα την τύχη τους. Μετέπειτα έμαθα ότι κάποιοι δεν τα κατάφεραν λόγω της φωτιάς. Και ότι εγώ σώθηκα στο παρατσάκ, ας πούμε, πριν τη φωτιά. Πόσο γρήγορα μεταφέρθηκες στο νοσοκομείο και ποιος σε βοήθησε εσένα? Η πυροσβεστική ήρθε πρώτα. Εμένα μου έσωσαν τη ζωή στην ουσία τα 2 άτομα που μου έδωσαν τις πρώτες βοήθειες, γιατί μου έδωσαν μελουριτσάντα στο πόδι σφιχτά από το μυρό, ώστε να σταματήσει η πολυαιμορραγία, γιατί ήμουνα πραγματικά μέχρι και τα δάχτυλα όλα, ακόμη και τώρα είναι διαλυμένα και δυσκολεύομαι μέχρι να φορέσω παπούτσι, δεν μπορώ. Έχω παραμόρφωση. Οπότε η εικόνα που είχε κάποιος από μακριά είναι ότι κρατάω ένα κομμένο πόδι. Είμαι μέσα στο αίμα με τα αγγεία έξω. Και αυτό δεν θα το ξεχάσω. Προσπαθούσα και να μην το κοιτάω και εγώ δεν λιποθυμάω από το αίμα, ας πούμε, δεν είναι ότι έχω τέτοιο φόβο. Αλλά ναι, μετέπειτα με βοήθησαν στο ΕΚΑΒ. Αλλά μετά από αυτό, ίσως από την αιμορραγία, ίσως δεν ξέρω, είναι πιο αχνές οι εικόνες μου. Μετά θυμάμαι ότι έφτασα στο νοσοκομείο, είδα τη μαμά μου λίγο πριν μπω στο χειρουργείο. Η μάμα μου έκλαιγε και την ρώτησα. Λες και είμαι delusional. Τη ρώτησα, μαμά, γιατί κλαις, λέω, τόσο χάλια είμαι. Εκείνη την ώρα είχα μουδιάσει και δεν καταλάβαινα. Πίστευα ότι, είναι το πόδι. Στην αρχή ένιωσα να σπάει όλη μου η πλάτη και φώναζα, δεν θέλω να μείνω ανάπηρη, βοηθήστε με, δεν θέλω να μείνω ανάπηρη. Αλλά μετέπειτα ήταν σαν αυτός ο πόνος να φεύγει και να μουδιάζω. Οπότε δεν... Έλεγα, εντάξει, γιατί κλαίει τώρα, αφού ζω, που είμαι καλά. Μετά μπήκα χειρουργείο και με έθεσαν σε καταστολή. Ναι. Υπήρξε κάποια στιγμή που να φοβήθηκες το θάνατο? Το θάνατο πάντα το φοβόμαστε. Ακόμη και άτομα που μπορεί να λένε ότι εγώ θέλω να πεθάνω, όταν φτάνεις κοντά στο θάνατο, το ένστικτο της επιβίωσης δεν σε αφήνει να πεθάνεις. Δεν σε αφήνει. Αλλά ότι το σκέφτεσαι, το σκέφτεσαι. Εγώ το πίστευα ότι ίσως πεθάνω, αλλά δεν μπορούσα να το δεχτώ με τίποτα. Δεν μπορούσα να το δεχτώ. Όχι για μένα. Πιο πολύ τη μητέρα μου σκεφτόμουν και την οικογένειά μου. Τι θα απογίνει μετά. Γιατί είμαστε πολύ δεμένες. Επομένως, κατάφερες να βγεις από το δεύτερο βαγόνι του τρένου εκείνο το βράδυ. Πώς μοιάζει η καθημερινότητά σου σήμερα? Και ποια είναι η όλη διαδικασία που έχεις περάσει αυτόν τον 1 χρόνο? Ποιες κουβέντες άκουσες από τους γιατρούς? Η καθημερινότητα είναι αρκετά δύσκολη για μένα, γιατί ακόμη και στο πρώτο άκουσμα ότι δεν θα ξανατρέξεις, δεν θα ξανακάνεις κάποια πράγματα ή
θα σου μείνει κάτι από όλο αυτό μόνιμο. Δεν θα περπατάς όπως πριν. Ήτανε βαρύ. Μετέπειτα κάπως συνηθίζεις την ιδέα και λες, δεν πειράζει. Όπως και να ας περπατάω και 5 βήματα τη μέρα, έστω να πίνω ένα νερό μόνη μου. Δηλαδή, εγώ γι' αυτό ελπίζω πλέον στο να μπορέσω να γίνω λίγο ανεξάρτητη, γιατί δεν είμαι ανεξάρτητη. Δηλαδή, μέχρι πρόσφατα δεν μπορούσα, με το ζόρι, δηλαδή πήγαινα μέχρι το μπάνιο με βοήθεια. Δηλαδή, ήμουνα κυρίως με αναπηρικό αμαξίδιο, μέχρι και τώρα σε αποστάσεις πάλι είμαι. Οπότε, το μεγαλύτερο πλήγμα είναι το ότι δεν ήμουν πλέον ανεξάρτητη ούτε για το ένα ποτήρι νερό. Ναι. Και ζουν οι δικοί μου με το φόβο. Μην πέσεις, μην αυτό, μην ατροφεί όλο σου το σώμα επειδή είσαι συνέχεια στο κρεβάτι, πονάς παντού και είναι πολύ δύσκολο. Πώς το βίωσες ψυχολογικά? Υπήρχαν μέρες που κλείστηκες πολύ έντονα στον εαυτό σου? Ψυχολογικά, ενώ πιστεύω ότι κάπως θα το ξεπεράσω, γιατί ήμουν πάντα έτσι πολύ χαρούμενος άνθρωπος και βλέπω τη θετική πλευρά, σε κλονίζει. Σε κλονίζει όχι μόνο αυτό που έπαθες εσύ, και όλο αυτό το γιατί εγώ σώθηκα και όχι κάποιο άλλο παιδί και τι γινόταν διαλογή το ποιος θα ζήσει. Δηλαδή, αρχίζεις να θέτεις πολλά ερωτήματα στον εαυτό σου που μένουν αναπάντητα. Κοίταξε, εγώ πλέον, ας πούμε, έχω χάσει το ενδιαφέρον από πολλές δραστηριότητες. Απλά περιμένω να περάσουν οι μέρες μέχρι τη μέρα, ας πούμε, που ελπίζεις ότι θα περπατήσεις. Αυτό είναι για μένα καθημερινότητα. Υπήρχαν σκέψεις γιατί σε μένα? Πάντα υπάρχουν αυτές οι σκέψεις, αλλά όταν σκέφτεσαι ότι, εντάξει, γιατί όχι σε μένα, γιατί στον άλλον. Δηλαδή, ούτε οι υπόλοιποι φταίνε να πάθουν ποτέ κάτι κακό. Απλά δεν ξέρω, η τύχη, η ζωή, κάπως τα φέρνει και βρίσκεσαι στο λάθος σημείο, τη λάθος στιγμή. Αλλά όσο σκέφτεσαι το γιατί δεν μπορείς να προχωρήσεις. Πιστεύω. Ναι. Ποιος άνθρωπος ήταν πολύ σημαντικός και σε στήριξε σε αυτό το ταξίδι, ο πιο σημαντικός για σένα? Η μητέρα μου και η αδερφή μου. Μετά είναι και οι φίλοι μου που μέχρι τώρα είναι δίπλα μου. Η κοπέλα που γνώρισα επίσης λόγω του τραγικού συμβάντος. Όπως και τα υπόλοιπα παιδιά από τη ΜΕΘ. Δηλαδή χαίρομαι πολύ όταν κάνουν έστω και τη μικρή πρόοδο. Και έπειτα πολύ σημαντική θα είναι πάντα τα 2 άτομα που με βρήκανε. Δεν έχω σταματήσει να έχω επαφή μαζί τους. Έχει περάσει πλέον ένας χρόνος. Καταφέρνεις καθόλου να βγάλεις αυτές τις σκέψεις από το μυαλό σου? Όχι. Καθόλου? Βλέπω και πολλούς εφιάλτες, δηλαδή πιστεύω τα άτομα που δεν θυμούνται τίποτα, ίσως να είναι και λίγο τυχερά. Από την άποψη ότι όταν οι εικόνες σε βασανίζουν, δεν μπορείς να ξεδείς κάτι που είδες. Σου μένει, δυστυχώς. Οπότε, μόνο με φάρμακα κοιμάμαι και αυτό λίγες ώρες. Ξυπνάω κουρασμένη, κοιμάμαι κουρασμένη. Τι συνέβη αναφορικά με την οικονομική στήριξη, με τις επεμβάσεις και τα φάρμακά σου? Τις επεμβάσεις μου όλες, ακόμη και τους γιατρούς που βρήκε, μου τους βρήκε ο εργοδότης μου. Από το ξενοδοχείο που δούλευα, από τον Όμιλο. Και με βοήθησε πάρα πολύ, γιατί πραγματικά ήταν σωτήριο για μένα το να ξέρω ότι υπάρχει ελπίδα να σώσω έστω το πόδι μου. Και αν δεν ήταν εκείνος και οι γιατροί του, δεν ξέρω πώς θα ήμουν τώρα. Γιατί δεν με θεωρώ τόσο δυνατή ώστε να το αντέξω, δεν ξέρω. Αυτό θα σε ρωτούσα, πώς πιστεύεις θα ήταν η κατάσταση αν δεν είχες δεχτεί τη βοήθεια, αν δεν ήταν ο εργοδότης σου εκεί? Δεν ξέρω. Κατά πάσα πιθανότητα, ίσως να έχανα το πόδι. Και από τη μία πιστεύω ότι, θα είχα
θα είχα γίνει κομμάτια από αυτό. Αλλά απ' την άλλη, βλέποντάς με και την πορεία μου, παρατηρώ ότι ο άνθρωπος σ' όλα συνηθίζει και τα αποδέχεται. Δηλαδή, με το καιρό, δεν είναι ότι μειώνει το πόνος. Δεν μειώνει. Δηλαδή, προσωπικά και για τους γονείς που δεν είμαι γονέας, δεν μπορώ να το νιώσω ούτε στο 50%, αλλά πιστεύω, ας πούμε, η απώλεια ενός κοντινού σου ανθρώπου δεν λύνεται με το χρόνο. Το δικό μου, ίσως κάποια στιγμή κάπως να απαλύνει ο πόνος. Αλλά με τον καιρό απλά μαθαίνεις να το αποδέχεσαι κάπως. Μαθαίνεις να το αποδέχεσαι ή γίνεσαι πιο δυνατός. Σε κάνει πιο δυνατός, σε κάνει πιο... Τουλάχιστον το δικό μου που δεν έχει να κάνει με την απώλεια του σου ατόμου. Παρατήρησες, ας πούμε, πόσο δυνατός είναι ο εαυτός, ο χαρακτήρας σου μέσα από αυτό που έχεις καταφέρει να το αντιμετωπίσεις και το αντιμετωπίζεις. Ναι, αλλά πίστευα ότι είμαι πιο δυνατή. Και όταν σε βρίσκει κάτι τέτοιο, αντιλαμβάνεις πόσο μικρός είσαι. Πόσο εύκολο είναι μία στιγμή στο να χάσεις τη ζωή σου και πόσο θλιβερό είναι να στεναχωριέσαι για το οτιδήποτε. Γιατί πλέον τα καθημερινά προβλήματα που κάποτε ήταν η ζωή σου και σε ένοιαζαν, πλέον δεν σε νοιάζουν τόσο. Έχει αλλάξει η οπτική σου στο πώς βλέπεις τον κόσμο και πώς έχει αλλάξει πριν το δυστύχημα και μετά? Ίσως φοβάμαι πλέον τον κόσμο. Δηλαδή, έχω τον φόβο να βγω από το σπίτι μου. Έχω το φόβο ότι πάλι κάτι θα γίνει, πάλι κάτι θα μου συμβεί, πάλι. Και είναι ο φόβος του, όσο σκληρό και αν ακουστεί, μη τυχόν και επιβιώσω πάλι από αυτό κομμάτια και πάλι μαζεύω τα κομμάτια μου. Δηλαδή, είναι αυτός ο φόβος. Γι' αυτό κλείνεσαι στον εαυτό σου και είναι και ο φόβος του αν θα βγω θα με κοιτάνε, που οι άνθρωποι δεν κοιτάνε συνήθως και με άσχημο τρόπο, απλά από περιέργεια. Και εμένα όμως με κάνει να αισθάνομαι άβολα αυτό, οπότε προτιμώ να μην βγει. Προτιμάς να κλείνεις λίγο προς τα Ναι. μέσα. Τι δηλώσεις υπήρξαν μετά από αυτό και τι υποσχέσεις, ας πούμε, και τι ίσχυσε τελικά? Υπήρχαν τα 11 μέτρα στήριξης που είχα διαβάσει, τα οποία, εντάξει, ίσως σε κάποιους να έλαβαν χώρα. Εγώ προσωπικά ακόμη και τον ψυχίατρό μου τον βρήκα μέσω της φίλης μου και δεν είχα μέχρι σήμερα κάποια στήριξη πέρα από το ότι ο ΕΟΠΗ μου πλήρωσε τα φάρμακα προσφάτως, δηλαδή έλαβα. Και έμαθα και από άλλα παιδιά ότι πλέον δρομολογούνται πιο γρήγορα όλα αυτά. Όμως πρώτα πλήρωσες και μετά έπρεπε να κάνεις αίτηση. Ναι, πλήρωσα αρκετά χρήματα, δηλαδή πάρα πολλά. Ποια είναι τα συναισθήματά σου όταν το σκέφτεσαι και τι απάντηση, άμα έχεις κάτι να πεις, τι θες να πεις? Είτε προς τα άτομα που κάνουν τις δηλώσεις, είτε οτιδήποτε νιώθεις, θες να εκφράσεις. Είμαι απογοητευμένη. Γιατί όταν ζεις σε μια χώρα που την αγαπάς και όλας και λες θα μείνω εδώ, θα κάνω πράγματα και συμβαίνει κάτι τέτοιο και κανένας δεν παίρνει ουσιαστικά την ευθύνη και απλά ρίχνουν τον μπαλάκι ο ένας στον άλλον, είναι στενάχωρο. Και γιατί δεν περίμενα να γίνει κάτι τέτοιο, κάτι τόσο τρομακτικό και τραγικό, και γιατί μετέπειτα νιώθω ότι σε λίγο θα φταίμε κι εμείς που το πήραμε το τρένο. Πώς το αντιμετωπίζεις τώρα, τι είναι αυτό που σου δίνει δύναμη καθημερινά να συνεχίζεις? Η ελπίδα. Γιατί όσο ζούμε, ίσως έστω μια πολύ μικρή ελπίδα υπάρχει για κάτι καλύτερο. Και οι δικοί μου άνθρωποι. Νιώθεις θυμό για εκείνο, για... Κυρίαρχο συναίσθημα. Κυρίαρχο. Δυστυχώς. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα είμαι τόσο θυμωμένη. Ναι.
Πώς μπορούμε να στηρίξουμε τους πληγέντες από το δυστύχημα των τεμπών? Τώρα, η πρόεδρος του Συλλόγου των θυμάτων, των γονέων των θυμάτων μάλλον, μας παροτρύνει να υπογράψουμε στο change.org μετατεύει, να υπογράψουμε για την άρση ασυλίας, μήπως και καταφέρουμε την άρση ασυλίας των υπουργών. Εμείς όλοι το ψηφίσαμε και στην οικογένειά μου, δηλαδή έχω βάλει και φίλους μου, τους πάντες. Και είναι η ελπίδα ότι ίσως κάτι να γίνει μέσω αυτού. Επίσης και ο καθένας ξεχωριστά θα βοηθούσε με το να μην το αφήσουν να ξεχαστεί, να μην περάσει. Σωστά. Έτσι απλά σαν μια απλή μέρα. Αν και με πλήγωσε πολύ το ότι λειτουργήσαν επιβραβευτικά και τονίστηκε και 2 και 3 φορές ότι ο λαός μίλησε με την ψήφο του. Συνεχίζω να πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι που, και από μηνύματα που έχω λάβει, που δεν ξεχνάνε και δεν το αφήνουν να περάσει έτσι, ούτε θα το αφήσουν. Τι θα έλεγε σε κάποιο άτομο που έχει βιώσει κάτι αντίστοιχο? Είτε ήταν άτομο που ήταν στο δυστύχημα, είτε γονέας που βιώνει κάτι για το παιδί του. Ένα πλάνο μου έχει μείνει το ότι αν θέλεις κάτι να πεις σε κάποιον δικό σου ή κάτι να εκφράσεις ή κάτι να κάνεις στη ζωή σου, κάνε το τώρα. Γιατί μετέπειτα δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Όχι και μόνο σε δυστύχημα, μπορεί και στον δρόμο να βγεις και να συμβεί κάτι. Οπότε, για να μην ζεις με το αν και αν, να κάνεις πράγματα για σένα, ώστε να προχωράς κάπως, έστω και χτυπημένος, έστω και διαλυμένος. Γιατί η ζωή ούτως ή άλλως δεν περιμένει κανέναν. Εσύ είσαι αισιόδοξη. Τι προσμένει το μέλλον για σένα? Ποιο είναι το όνειρό σου? Δεν μπορώ να πω ότι οραματίζομαι πλέον κάτι μελλοντικά. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, γιατί το αφήνω απλά να κυλήσει. Δεν μπορώ να πω ότι έχω τα τρελά όνειρα. Το όνειρό μου είναι απλά κάπως να είμαι ανεξάρτητη, να περπατήσω, να κάνω έστω με το δικό μου τρόπο αυτά που μου άρεσε να κάνω. Όπως και ο αθλητισμός. Ακόμη και αν δεν είναι τρέξιμο, ακόμη και αν είναι κολύμβηση, δεν ξέρω. Εγώ έχω τελειώσει με τις ερωτήσεις που είχα ετοιμάσει. Θέλω να σε ρωτήσω άμα έχεις κάτι παραπάνω να μοιραστείς εσύ που δεν ακούστηκε. Όχι, νομίζω τα κάλυψες όλα. Βασικά, έχω ακόμη μία ερώτηση, την οποία την αφήνω πάντα για το τέλος. Θέλει κάτι να σε ρωτήσει ο Θανάσης? Ο πόνος μένει, όπως είπες. Παρ' όλα αυτά αφήνεις τον κόσμο γύρω κάπως να μεγαλώσει και αυτό το στίγμα να είναι απλά ένα στίγμα γύρω από έναν κόσμο που έχει μεγαλώσει. Εσύ πώς βλέπεις τον κόσμο μετά το στίγμα, γύρω από το στίγμα πλέον, πώς έχει μεγαλώσει όλο αυτό? Εννοείς τους γύρω μου που δεν ήταν στο τρένο, τους γύρω μου στην καθημερινότητα? Τον κόσμο γύρω σου γενικά, όχι μόνο τους ανθρώπους. Ποια είναι αυτή η νέα πραγματικότητα που... Με φόβο, με δισταγμό. Τα άτομά μου ήταν πάντα άτομα μου, πάντα με στήριξε και άλλος κόσμος απ' έξω, είτε με σχόλια, είτε με άλλα έμπρακτα πράγματα. Αλλά είναι το ότι αυτό που είπα, ότι τώρα αν είναι να βγω έξω, δεν μου φταίει ο κόσμος. Είναι κάτι δικό μου το ότι δεν νιώθω άνετα. Ή φοβάμαι. Φοβάμαι πλέον να είμαι ανάμεσα σε κόσμο. Φοβάμαι
μην παρεξηγηθώ κάπως, φοβάμαι να προσέχω τα λόγια μου, γιατί ο κόσμος ακόμη και γύρω μας είναι πληγωμένος με κάποιον τρόπο που ο καθένας βιώνει τις δυσκολίες του. Οπότε πλέον και μετά το δυστύχημα σκέφτομαι 2 και 3 φορές τι θα πω. Σκέφτομαι το πώς με βλέπει ο κόσμος, το ότι δεν θέλω ούτε ήθελα ποτέ να με λυπούνται. Και πολλές φορές, αν δω στα μάτια τους που θα με κοιτάξουν για το οτιδήποτε, είτε για το πώς προσπαθώ να περπατήσω, είτε για το οτιδήποτε, νιώθω άβολα για αυτό το λόγο, ότι δεν θέλω ούτε να με λυπάται κάποιος, ούτε να παίρνω πάνω μου όλα αυτά τα βλέμματα έξω. Άρα είναι σαν να νιώθεις πως ο κόσμος έχει σταματήσει κάπως να μεγαλώνει και να προχωράει ή τουλάχιστον πάει αργά. Ο κόσμος προχωράει, εγώ νιώθω ότι έχω σταματήσει κάπως. Έρχεται κάποια ακούσια πρόοδος, η οποία είναι από τα τραύματα του σώματος, αλλά η ψυχή είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο. Το οποίο ακόμη κι εγώ που πίστευα ότι είμαι πολύ δυνατή, εγώ δεν θα μασήσω. Μαζί και όλοι γύρω μου. Κι όμως μάσησα. Κι όμως και φοβήθηκα και φοβάμαι και ακόμη που ανέφερα ότι και από το σπίτι μου φοβάμαι να βγω. Γιατί το να δίνουμε συμβουλές είναι το μόνο εύκολο. Αλλά το να το ζούμε κάτι είναι τελείως διαφορετικό. Παρ' όλα αυτά, σήμερα είσαι εδώ Ναι, και κάνεις κάτι που απαιτεί πάρα πολύ θάρρος. ναι. Και ένα μέρος του εαυτού μου χαίρεται που είμαι εδώ. Και ας υπάρχουν τα υπόλοιπα μέρη του εαυτού μου που το βάζουν κάτω κάθε μέρα και ξανασηκώνονται κάθε μέρα. Πριν κλείσουμε, θέλω να σε ρωτήσω ποιο είναι το μήνυμα που θα ήθελες να αφήσεις με την ιστορία σου. Σε όλους αυτούς που έχουν ζήσει ακόμη και κάποιο τροχαίο που είναι συγκλονιστικό ή κάποιο αντίστοιχο δυστύχημα ή κάποια απώλεια ή οποιαδήποτε αναπηρία, να προσπαθούν να μην το βάζουν κάτω. Ακόμη κι αν εσύ δεν θες να το κάνεις για τον εαυτό σου, γύρω μας υπάρχουν άτομα που μας αγαπάνε και θέλουν να μας βλέπουν να ζούμε και να προοδεύουμε και όχι απλώς να επιβιώνουμε και να αναπνέουμε. Αυτό που σου συνέβη, νιώθεις πως μείωσε την όρεξή σου για ζωή ή το ακριβώς αντίθετο? Δεν θέλω να επηρεάσω κάποιον με την απάντησή μου, γιατί προς το παρόν δεν είμαι σε αυτή την ψυχολογική κατάσταση που μπορώ να... Ίσως κάποια στιγμή να είμαι τόσο καλά, που να πω ότι δείτε αυτό το κατάφερα. Ακόμη κι εγώ που μάσησα, μπορούν όλοι. Και πιστεύω ακράδαντα στην ανθρώπινη δύναμη. Ότι μέσα μας κρύβουμε απεριόριστη δύναμη που ακόμη και το πιο τραγικό να ζήσουμε, τότε καταλαβαίνουμε τη δύναμη που έχουμε μέσα μας. Πολύ όμορφο. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιράστηκες τη μοναδική ιστορία σου και τα βιώματά σου μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ.